Χαμένο σε ένα ακόμη κρίσιμο ντέρμπι, ο Αθλητικός Όμιλος Τρίκαλα, ενώ προηγήθηκε νωρίς και έδειχνε πως θα μπορούσε με την εμφάνιση του πρώτου μέρους να πάρει την επιζητούμενη νίκη, στο δεύτερο ημίχρονο κόλλησε μέσα στη λάσπη του Δημοτικού Σταδίου, δέχτηκε 2 γκολ από τον Αχιλλέα Νεοκεσάριας και έμεινε στο 2-2, έχοντας πλέον δύσκολο πρόγραμμα στο δεύτερο γύρο. Η εντυπωσιακή παρουσία των παικτών του ΑΟΤ στο πρώτο ημίχρονο, το γρήγορο γκολ και γενικότερα η εμφάνιση, ο ρυθμός, η ταχύτητα αλλά και το μπλοκάρισμα των παικτών της Νεοκεσάριας έδειχναν πως τα πράγματα θα μπορούσαν να εξελιχθούν καλά και στο δεύτερο μισό του αγώνα. Δυστυχώς όμως οι Κιανιέριδες έμειναν μόνο σε όσα έπαιξαν στο πρώτο 45 λεπτό, δεν βγήκαν ποτέ, δεν εμφανίστηκαν η ίδια ομάδα στην επανάληψη, υπέστησαν πραγματικά καθίζηση, έδωσαν δικαιώματα στο δυναμικό συγκρότημα της Πιερίας που σιγά σιγά πήρε μέτρα και ανέβασε κατακόρυφα την απόδοσή του, πέτυχε 2 γκολ και έχασε άλλες 4 κλασικές ευκαιρίες και θα μπορούσε κάλλιστα να φύγει από το Τρίκαλα με την νίκη. Γεγονός που θα το έδινε άνοιγμα για να παραμείνει στην κορυφή της βαθμολογίας. Τα Τρίκαλα για ένα ακόμη παιχνίδι έδειξαν πως έχουν πρόβλημα συγκέντρωσης αλλά και ρυθμού, ενώ διαθέτουν ένα από τα πιο ποιοτικά ρόστερ της κατηγορίας. Δυστυχώς το μάτς που έπρεπε να το δείξουν δεν το έκαναν παρά μόνο για ένα ημίχρονο. Στο δεύτερο ήταν αλλού και το γεγονός αυτό θα πρέπει να προβληματίσει και τον Άγγελο Δικόζη αλλά και τη διοίκηση ενόψει της μεταγραφικής περίοδου, γιατί ήδη έχουν πεταχτεί αρκετοί βαθμοί μέσα στο στάδιο Τρικάου και πλέον φαντάζει δύσκολος ο δεύτερος γύρος με Άρτα και Νεοκεσάρια εκτός έδρας.